Νομίζω ότι είναι το καλύτερο από όλες τις χρονιές και από συμμετοχή κόσμου, αλλά και από συμμετοχή συλλογικοτήτων και ομάδων. Έχουμε και από πάρα πολλές περιοχές, Ιωάννινα, Κέρκυρα, Θεσσαλονίκη, που άλλες φορές δεν είχαμε τόσο. Και αυτό είναι πολύ σημαντικό, γιατί δείχνουμε ορατότητα, κερδίζουμε ορατότητα, φαινόμαστε. Όλες είμαστε οι εαυτές μας και πρέπει να είμαστε ελεύθερες να το εκφράζουμε. Να ξέρουν πιο πολύ κόσμος είμαστε και να μην κάνουμε διαφορά όμως. Είμαστε άνθρωπος όλοι, δεν έχουμε πρόβλημα με κανένας, δεν είμαστε σαν, να το πω, Χρυσή Αυγή, που είναι ρατσισμός. Αγαπάμε όλοι και είμαστε ένα. Κόσμος είμαστε, αυτό είναι, τίποτα άλλο. Όμως σιγά σιγά έχουμε την ωριμότητα στην κοινωνία να βλέπουμε πόσο ανούσιες και επικίνδυνες. Και σήμερα χορεύουμε για διαφορετικότητα. Η Αθήνα δικιά. Există încă un procent covârșitor de persoane care se opun homosexualității și au o problemă în a se învecina cu persoanele homosexuale, e foarte adevărat. Pe de altă parte, numărul celor care au o percepție atât de negativă, foarte puternică pe tema asta, e în descreștere ușoară, lucru îmbucurător.